Γεια και χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Computerized. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς μπορούμε να επιταχύνουμε δραστικά τον Google Chrome. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε χωρίς χρονοτριβή. Ανοίγουμε τον browser μας και το πρώτο πράγμα που ελέγχουμε είναι σε ποια έκδοση βρίσκεται. Τη στιγμή που γράφεται αυτό το βίντεο, η τελευταία έκδοση του Google Chrome είναι η 65 όπως βλέπουμε. Φροντίζουμε λοιπόν να τον έχουμε up to date. Φεύγοντας από εδώ θα πάμε στα settings. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε εδώ είναι να κλικάρουμε στις σύνθετες ρυθμίσεις και εδώ στον πίνακα αυτό που βλέπουμε τα σβήνουμε όλα και κρατάμε μόνο την επιλογή που μας προστατεύει από επικίνδυνα site και προγράμματα. Πηγαίνοντας πιο κάτω θα βρούμε στην κατηγορία σύστημα αυτές εδώ τις δύο επιλογές. Τις απενεργοποιούμε και τις δύο. Δεν θέλουμε να τρέχουν εφαρμογές στο παρασκήνιο όταν κλείνουμε τον browser μας. Τον browser μας υποτίθεται ότι τον κλείνουμε οριστικά. Οπότε απενεργοποιούμε την επιλογή και η δεύτερη εδώ επιλογή θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο buffering. Δηλαδή όταν βάλουμε ένα βίντεο και το επιλέξουμε να παίξει στο YouTube, το buffering θα παρατηρήσετε ότι θα είναι αρκετά πιο γρήγορο από ό,τι συνήθως. Πηγαίνουμε όμως και στην τρίτη επιλογή, στα proxy settings, ανοίγουμε την καρτέλα. Μόλις ανοίξει λοιπόν η καρτέλα θα πάμε στην επιλογή LAN settings και φροντίζουμε η πρώτη εδώ επιλογή, το automatically detect settings, να είναι απενεργοποιημένο. Εάν υπάρχει δηλαδή εδώ tick, το βγάζουμε και πατάμε OK. Φεύγουμε τώρα τελείως από τα settings και γράφουμε στην μπάρα του Google Chrome flags. Ανοίγοντας τη σελίδα βλέπουμε εδώ κάποιες εφαρμογές του browser που είναι ακόμα σε πειραματικό στάδιο. Κάποιες όμως από αυτές μπορούν να μας βοηθήσουν πάρα πολύ στις επιδόσεις του browser. Εγώ προσωπικά έχω ενεργοποιήσει κάποιες από αυτές. Μπορείτε αν θέλετε να τις αντιγράψετε, θα τις γράψω και κάτω στην περιγραφή. Και θα δείτε μόλις ενεργοποιηθούν ότι ο Chrome θα έχει άλλη επίδοση πολύ πιο γρήγορη. Τελειώνοντας και από τα flags θα γράψουμε πάνω στο URL Chrome Components. Τα Components είναι τα παλιά plugins. Εδώ λοιπόν φροντίζουμε όλα αυτά να τα τσεκάρουμε για τυχόν updates που μπορεί να υπάρχουν. Εγώ όπως βλέπετε τα έχω τσεκάρει όλα, βρίσκονται όλα up to date, οπότε δεν θα χρειαστεί να το ξανακάνω. Εσείς θα πρέπει να τα πάρετε ένα-ένα με τη σειρά και να δείτε αν υπάρχουν πιθανά updates για να τα αναβαθμίσετε. Φεύγοντας και από εδώ θα πάμε στα πρόσθετα, στις επεκτάσεις και διαγράφουμε εδώ ό,τι μας είναι αχρίαστο και ό,τι δεν χρησιμοποιούμε ποτέ. Εγώ έχω αυτές τις 4 εδώ επεκτάσεις που είναι πολύ χρήσιμες για τον browser. Αν θέλετε τις αντιγράφετε και αυτές. Θα τις γράψω και αυτές κάτω στην περιγραφή. Είναι οι πλέον απαραίτητες για να τρέχει ο browser μας. Πάνω στη λίστα των σελιδοδικτών φροντίζουμε να μην έχουμε ένα κάρο σελιδοδείκτες εδώ και επιβαρύνουν τον browser μας. Φροντίζουμε να έχουμε τους εντελώς απαραίτητους, αυτούς δηλαδή που χρησιμοποιούμε συνήθως, καθημερινά, και όχι αυτούς που χρησιμοποιούμε σπάνια. Και τέλος, ένα κόλπο που ίσως
να σας είναι άγνωστο για τον Chrome, πηγαίνουμε στον υπολογιστή μας, ανοίγουμε το φάκελο «Ο υπολογιστής μου», κάνουμε δεξί κλικ και πηγαίνουμε στις ιδιότητες. Αμέσως μετά θα πάμε στην τελευταία επιλογή εδώ αριστερά που είναι οι σύνθετες ρυθμίσεις συστήματος και μόλις ανοίξει η καρτέλα αυτή θα πάμε στο Environment Variables. Ανοίγουμε λοιπόν εδώ και στα Variables for Users δημιουργούμε νέα καρτέλα και γράφουμε chrome.exe. Είναι δηλαδή το exe πρόγραμμα με το οποίο ανοίγει ο browser μας. Και από κάτω θα γράψουμε 3000 Mbps. Εγώ το έχω ήδη από ό,τι βλέπετε, δεν θα το ξανακάνω. Το έχω ήδη μέσα. Θα παρατηρήσετε λοιπόν μετά από αυτήν την επιλογή ότι ο browser σας θα ανοίγει πάρα πολύ γρήγορα. Εγώ βλέπετε ότι έχω κλείσει τώρα τον browser και θα τον ξανανοίξω από την αρχή. Βλέπετε λοιπόν πόσο γρήγορα ανοίγει. Χωρίς καθυστέρηση, χωρίς τίποτα. Κάνοντας λοιπόν όλα αυτά τα απλά βήματα θα έχετε σίγουρα έναν πιο γρήγορο Google Chrome και η εμπειρία σας στο ίντερνετ θα γίνει αρκετά πιο ευχάριστη και αρκετά πιο γρήγορη. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και οι προτάσεις. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά.